Άλλη μια σαββατιάτικη εξόρμηση. Αυτή τη φορά όμως είναι για πολύ καλό λόγο. Πού φτάνουμε? Και πού άλλο να φτάνουμε, φυσικά φτάσαμε στο Cardvolt, το οποίο άνοιξε επίσημα τις πόρτες το προηγούμενο Σάββατο, 25 Ιουλίου. Και φυσικά δεν γινόταν να μην το επισκεφτούμε. Το φίλο μας τον Πάνο μαζί με τον Χρήστο που έχουν ανοίξει αυτό το υπέροχο κατάστημα, το οποίο έχει πάρα πολλά προϊόντα για όλα τα γούστα και για όλες τις ηλικίες. Ένας πολύ όμορφος χώρος στο Μαρούσι στην οδό Χλόης 8. Κάπου θέλω να σας πω ότι μετά τις καλοκαιρινές διακοπές θα ξεκινήσουν σιγά σιγά και τα τουρνουά. Και μετά από ένα mini tour που είδατε, ο φίλος μου ο Πάνος ήθελε να κάνουμε ένα pack battle, για το οποίο διάλεξα εγώ ένα triple blister από το νέο σε το Pitch Black. Που δυστυχώς το πρώτο battle δεν έβγαλε κάποιο νικητή, αλλά ο Πάνος, σαν καλός οικοδεσπότης που είναι, με άφησε να ανοίξω εμένα το τελευταίο pack. Ο οποίος, αν με ρωτάτε, έκανε πάρα πολύ καλά, γιατί βγάλαμε αυτό το Mega Chandelure EX SIR. Ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε τον Πάνο, τον Χρήστο και το Cardvolt, αλλά δεν φύγαμε με άδεια χέρια από εκεί εννοείται, καθώς τα παιδιά μου έκαναν δώρο τα 3 starter από το Johto Region. Συνιστώ σε όλους να πάτε να επισκεφτείτε το μαγαζί των παιδιών. Είναι πραγματικά ένας πανέμορφος χώρος, πολύ ζεστός και τα παιδιά είναι πάρα πολύ ευγενικά και αγαπάνε πάρα πολύ αυτό που κάνουν. Καλώς ήρθες Cardvolt και καλές δουλειές.